Αναστάσεως ημέρα λαμπρινθόμεν λαοί, Πάσχα Κύριου Πάσχα, εκ θανάτου προς ζωήν και εκ γης προς ουρανόν Χριστός ο Θεός, ημάς διεβίβασεν επί νίκιον άδοντας. Δόξα τη Αγία Αναστάση σου, Κύριε, καθαρθόμεν τας αισθήσεις και οψόμεθα το απροσίτο φωτί της Αναστάσεως, Χριστόν εξαστράπτοντα και χαίρετε φάσκοντα, τρανός ακουσόμεθα επί νίκιον άδοντες. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ουρανοί μεν επαξίως εφρενέστωσαν, είδε αγαλιάστο, εορτάζε το δε κόσμος, όρατος Θεάπας και αόρατος, Χριστός καρεγίγερτε, ευφροσύνη αιώνιος.